Γεια σας παιδιά, σήμερα θα αποσυσκευάσουμε τα Samsung Galaxy Buds Live, τα σύρματα ακουστικά της Samsung, τα οποία μοιάζουν με φασόλια. Είναι Bluetooth με εξουδετερώση θορύβου, με ήχο από την AKG. Ας ανοίξουμε λίγο. Εδώ μέσα βρίσκονται οι οδηγοί χρήσης και τα εγχειρίδια, κάρτα εγγύησης κτλ. Εδώ πέρα είναι η θήκη των ακουστικών. Στο χρώμα χάλκινο τα ακουστικά. Το καλώδιο φόρτισης της θήκης των ακουστικών από USB σε USB Type-C. Τα μαξιλαράκια των ακουστικών ανταλλακτικά είναι το large, το μεγάλο μέγεθος, έχουν κάποια και τα ακουστικά μέσα. Τίποτα άλλο εδώ. Τα ακουστικά.